Καθερινά μαθήματα δεν είναι πάντα απαραίτητα. Πότε βοηθούν πραγματικά? Σίγουρα κατά την προετοιμασία της τρίτης λυκείου. Καθώς κατά την περίοδο του καλοκαιριού, ο μαθητής ή η μαθήτρια έχει τον απαιτούμενο χρόνο να καλύψει ένα μεγάλο μέρος της ύλης πριν ανοίξουν τα σχολεία και το πρόγραμμα γίνει πολύ πιεστικό. Στις μικρότερες τάξεις, καλό είναι να γίνονται μόνο όταν εντοπίζονται σοβαρά κενά. Και πότε δεν βοηθούν? Όταν δεν υπάρχουν κενά, όταν γίνονται από πίεση ή φόβο και όταν γίνονται όλο το καλοκαίρι σαν μια κανονική σχολική χρονιά. Και μιας που το έφερε η κουβέντα, παιδιά, μην ξεκινάτε την προετοιμασία της τρίτης λυκείου όταν δεν έχει τελειώσει ακόμα η β' λυκείου. Τα θερινά μαθήματα αρκούν για να καλύψουν την ύλη και να σας προετοιμάσουν σωστά. Στη β' λυκείου καλό είναι να αφοσιώνεστε στα μαθήματα της β' λυκείου. Έχετε καιρό να φορτωθείτε με πίεση και άγχος, δεν χρειάζεται να το κάνετε από τόσο νωρίς. Άλλωστε, κάθε πράγμα στον καιρό του. Οπότε λέμε ναι στα θερινά μαθήματα, αλλά μόνο όταν υπάρχει πραγματική ανάγκη και θα μας είναι ωφέλιμα. Για πείτε μου τη γνώμη σας.